Καλησπέρα στην αγαπημένη μου γάτα οικογένεια. Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Εδώ είμαι εγώ κάθε Κυριακή στις 6 ώρα το απόγευμα να σας δίνω συμβουλές υγείας και ευτυχίας για τις γατούλες σας. Τα νέα για τον πιξελάκο είναι στάσιμο. Ο γιατρός μας είπε ότι δεν έχει κάτι σωματικό το οποίο τον αποτρέπει από το να φάει μόνος του, το οποίο σημαίνει ότι είναι ψυχολογικό το θέμα. Από τη μία αυτά είναι πολύ καλά νέα, καθώς ξέρουμε ότι δεν πονάει, αλλά από την άλλη θέλει πάρα πολύ υπομονή μέχρι να κάνει το πρώτο βήμα και να καταφέρει να φάει. Πιστεύω όμως ότι με τόση αγάπη που παίρνει από εμάς και από εσάς, όλα θα πάνε καλά. Κάποιοι πολύ καλοί μας φίλοι που βλέπουν και το κανάλι έκαναν δώρο στην Πιξελάκο μια πάρα πολύ ωραία μπαντάνα. Του άρεσε και του πάει πάρα πολύ νομίζω. Καθώς και ένα τετράγωνο πινελάκι το οποίο εκτιμήθηκε δεόντως και από τον Πιξελάκο αλλά και από το καινούργιο μας γατάκι. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό και μιας και αναφέρθηκα στο καινούργιο μας γατάκι, σας έχω νέα. Τόσο καιρό φοβόταν και δεν θέλαμε να το πολύ πιάνουμε και να το τρομάζουμε περισσότερο, γι' αυτό και δεν είχαμε καταφέρει να δούμε αν είναι αγοράκι ή κοριτσάκι. Την τελευταία εβδομάδα παρόλα αυτά άρχισε να μας εμπιστεύεται λίγο περισσότερο, να παίζουμε μαζί του, να μας αφήνει να το χαϊδεύουμε και έτσι καταφέραμε να δούμε και τι φύλο είναι. Το γατάκι παιδιά τελικά είναι κοριτσάκι. Από όλα αυτά τα υπέροχα ονόματα που μας είχατε προτείνει, είχαμε καταλήξει σε 2-3 που τις ταιριάζαν πάρα πολύ. Τελικά όμως ήταν ένα το όνομα που μας κέρδισε. Το όνομα λοιπόν αυτής, Τσίχλα. Το όνομα αυτό το πρότεινε η κυρία Ελένη Λομαρίτου και την ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτό, καθώς και όλους εσάς για όλα αυτά τα τόσο όμορφα ονόματα που μας προτείνατε. Σας διαβεβαιώ ότι ήταν πραγματικά πάρα πολύ δύσκολη η επιλογή. Πάμε όμως τώρα στα δικά μας. Στο προηγούμενο βίντεο σας είχα ζητήσει να μου στείλετε τις δικές σας γατοϊστορίες, πώς βρήκατε τη γατούλα σας, τι σας έμαθε, πώς σας άλλαξε, αλλά και εσείς που δεν έχετε ακόμα γατούλα, τι σας εμποδίζει, ποιοι είναι οι λόγοι που δεν έχετε αποκτήσει ακόμα. Σας ξαναβάζω το mail του γατόσπιτου έτσι ώστε όσοι δεν μου έχετε στείλει, αν θέλετε να μου στείλετε τη δική σας ιστορία και πάμε να διαβάσουμε τι μου γράψατε. Η πρώτη ιστορία είναι από τη Μαρία η οποία γράφει. Τη δικιά μου τη γάτα τη βρήκα τυχαία στη μέση του δρόμου πριν από 3 χρόνια. Ήταν τόσο μικρή που χωρούσε στην παλάμη μου. Εγώ τότε ήμουν στα χειρότερά μου, μόλις είχα χάσει τη δουλειά μου και ήμουν πολύ χάλια ψυχολογικά. Δεν είχα ιδέα τι να κάνω με ένα τόσο μικρό πλάσμα, αλλά την πήρα σπίτι. Τη λένε Μούσα, γιατί από τότε μου έδωσε ξανά έμπνευση και λόγο να σηκώνομαι το πρωί. Δεν είχα ποτέ ζώο πριν. Δεν φανταζόμουν ότι μια γάτα μπορεί να με κοιτάξει με τόση αγάπη. Δεν λέει σ' αγαπώ, αλλά το δείχνει κάθε μέρα. Τώρα είμαι σε πολύ καλύτερη φάση. Νομίζω με βοήθησε να γιατρέψω κομμάτια που δεν ήξερα ότι χρειάζονταν γιατριά. Μαρία, αυτή η ιστορία είναι πραγματικά πάρα πολύ συγκινητική. Δεν ξέρω τι να πρωτοπώ, είναι τόσο όμορφο να εμφανίζεται μια ψυχούλα όταν πραγματικά την έχεις ανάγκη και χωρίς καν να το ξέρεις. Οι γάτες έχουν ένα μαγικό τρόπο να μας τραβούν από το σκοτάδι χωρίς πολύ φασάρια. Απλά με την παρουσία τους. Σε ευχαριστώ πολύ που μοιράστηκες την ιστορία σου, μου θύμισες γιατί αγαπώ αυτό το γατοκανάλι και τη γάτο οικογένεια που έχουμε δημιουργήσει. Η δεύτερη ιστορία είναι από τον Δημήτρη, Θεσσαλονίκη. Εγώ δεν έχω γάτα ακόμα, αλλά πάντα ήθελα. Από μικρός πάντα μάζευα τις αδέσποτες και τις τάιζα και η μάνα μου φώναζε «Μας έχεις κουβαλήσει όλες τις γάτες στην αυλή». Τώρα μένω μόνος μου, αλλά δουλεύω σε 2 δουλειές για να τα βγάλω πέρα και φοβάμαι ότι δεν θα μπορέσω να τις προσφέρω όσα πρέπει. Τι γίνεται αν αρρωστήσει και δεν έχω λεφτά για κτηνίατρο? Τι γίνεται αν λείπω πολλές ώρες και νιώθει μόνη της? Νιώθω ότι δεν είναι ακόμα η ώρα όσο και αν το θέλω. Δημήτρη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σε νιώθω 100% να ξέρεις. Αυτό που μου άρεσε πιο πολύ από όσα έγραψες είναι ότι εκτός από την αγάπη σου για τις γάτες, υπάρχει και μια υπεύθυνη σκέψη πίσω από αυτό. Η αγάπη για τα ζώα δεν φαίνεται μόνο αν τα έχουμε σπίτι μας, αλλά και αν αναγνωρίζουμε αν μπορούμε να τους προσφέρουμε όσα χρειάζονται. Να ξέρεις πως ήδη κάνεις πολλά και μόνο που ταΐζεις τα αδέσποτα και τα φροντίζεις, για μένα ήδη είσαι ήρωας. Και όταν έρθει η στιγμή που θα νιώσεις έτοιμος, είμαι σίγουρη ότι θα βρεθεί η κατάλληλη γατούλα που θα σου ταιριάζει. Η τρίτη ιστορία είναι από τη Μαρία, η οποία γράφει. Πριν από 5 χρόνια βρήκα μια γατούλα στον κήπο μου. Ήταν κατά καλό καιρό και είχε κάψει τα παντουσάκια της στην άσφαλτο. Μου νιαούρισε, την τάισα και από τότε δεν έφυγε ποτέ. Τη λένε Νεφέλη, τη φρόντισε, την πήγα κτηνίατρο, τη στήρωσα και τώρα κοιμάται κάθε βράδυ δίπλα μου. Είμαι μαμά 2 παιδιών και δεν περίμενα ποτέ ότι θα δεθώ τόσο με ένα ζωάκι. Πλέον την αποκαλώ το τρίτο μου παιδί. Όταν είμαι αγχωμένη, έρχεται και κάθεται πάνω μου και με κοιτάζει ήσυχα. Νομίζω με καταλαβαίνει καλύτερα από τον άντρα μου κάποιες φορές. Μαρία, αυτή η εικόνα είναι πάρα πολύ ωραία. Η Νεφέλη βρήκε το δικό της λιμάνι στο σπίτι σου και από τότε έγινε μέλος της οικογένειάς σου. Είναι απίστευτο πως οι γάτες νιώθουν την ενέργειά μας, τη χαρά μας, τη θλίψη μας, το άγχος μας και έρχονται χωρίς να λένε τίποτα, αλλά λέγοντας τα πάντα. Σε ευχαριστώ πολύ που μοιράστηκες αυτή την ιστορία μαζί μας. Η τέταρτη ιστορία είναι από την Ελένη, η οποία γράφει. Είμαι φοιτήτρια πρώτο έτος και δεν μπορώ να πάρω δικιά μου γάτα λόγω οικονομικού προβλήματος. Το ότι έχω περάσει και σε άλλη πόλη, αλλά ταΐζω τα δεσποτάκια κάτω από την πολυκατοικία μου στο Ηράκλειο Κρήτης.
Ελένη μου, σε καταλαβαίνω απόλυτα. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να ξεκινάς μια ζωή σε μια καινούργια πόλη και να έχεις και την ευθύνη ενός καινούργιου ζώου. Αυτό που με άγγιξε πιο πολύ είναι ότι παρόλα αυτά βρίσκεις τον τρόπο και τον χρόνο να ταΐζεις τις γατούλες της πολυκατοικίας σου. Και αυτό για μένα λέει τα πάντα για σένα. Μπορεί να μην έχεις γάτα στο σπίτι, αλλά είσαι ήδη η γατομαμά αυτών των ψυχών που σε περιμένουν κάθε μέρα να τις ταΐσεις. Και δεν χρειάζεται τίποτα παραπάνω από το να θεωρείσαι ένας άνθρωπος με γατήσια καρδιά. Και όταν έρθει η στιγμή που θα μπορέσεις να υιοθετήσεις, η γατούλα που θα βρεθεί στο δρόμο σου θα είναι πάρα πολύ τυχερή. Μέχρι τότε να ξέρεις ότι αυτό που κάνεις είναι πολύτιμο και σε ευχαριστώ πολύ που το μοιράστηκες μαζί μου. Κάθε ιστορία που διαβάσαμε σήμερα, είτε από ανθρώπους που έχουν ήδη γάτες, είτε από κάποιους που περιμένουν υπομονετικά να έρθει η ώρα τους, μας δείχνει ένα πράγμα. Ότι η αγάπη δεν μετριέται με λεφτά, ούτε αν έχουμε ένα ζωάκι δικό μας. Μετριέται με το βλέμμα, μετριέται με τη φροντίδα, με τη σιωπή που γεμίζει το δωμάτιο όταν σε κοιτάει μια γάτα. Αν έχετε κι εσείς μια ιστορία, μην διστάσετε να τη στείλετε στο mail του Γατόσπιτι. Μπορεί να τη διαβάσουμε στο επόμενο επεισόδιο. Μέχρι τότε μην ξεχάσετε να κάνετε like σε αυτό το βίντεο αν σας άρεσε, φυσικά να κάνετε εγγραφή στο λογαριασμό μου, πατώντας και το καμπανάκι για τις ειδοποιήσεις για να μην χάνετε τα νέα βίντεο που ανεβαίνουν και φυσικά να το μοιραστείτε με τους φίλους σας. Σας φιλώ και στέλνω την αγάπη μου σε εσάς και τις γατούλες σας. Bye!